Πώς είναι να δουλεύεις για Έλληνα εργοδότη σε μια χώρα σαν την Αυστραλία? Θα πληρώνεσαι? Δεν θα πληρώνεσαι? Ή μήπως τα λεφτά που θα παίρνεις είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να σε απασχολεί? Σήμερα θα δούμε ένα θέμα που πάρα πολλοί από εσάς μου έχετε ζητήσει εδώ και καιρό. Και να λοιπόν που ήρθε η ώρα. Στην Ελλάδα παίζει 13ωρο. Και ποιος σου είπε ότι εκεί έξω θα το αποφύγεις? Είμαι ο Διονύσης, βλέπεις το κανάλι Greeks Down Under and let's begin. Αρχικά πρέπει να καταλάβουμε τι ακριβώς σημαίνει εργατικότητα για έναν Έλληνα μετανάστη της δεκαετίας του 50, του 60 και του 70. Οι άνθρωποι αυτοί μεγάλωσαν σε μια εποχή με μια εντελώς διαφορετική νοοτροπία. Έφυγαν από μια διαλυμένη χώρα και για να ορθοποδήσουν εκεί που πήγαν, δούλεψαν πάρα πολύ σκληρά, κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες. Συνθήκες για τις οποίες κανείς δεν τους είχε ενημερώσει πριν πάρουν μια τόσο σοβαρή απόφαση. Μήπως μπορέσω να δω κι εγώ μια καλύτερη μέρα, όχι τόσο για μένα, για τη φουκαριάρα τη μάνα μου. Τώρα, εάν αυτή τη στιγμή είσαι στην Ελλάδα, σε νεαρή ηλικία και σκέφτεσαι να φύγεις για δουλειά και ζωή στο εξωτερικό, απλά να ξέρεις κάτι. Ό,τι και να έχεις κάνει μέχρι σήμερα στη ζωή σου, όσα πτυχία ή ειδικότητες και αν έχεις, όση προϋπηρεσία και αν κουβαλάς, για μια αρκετά μεγάλη μερίδα ανθρώπων αυτής της γενιάς δεν θα είσαι τίποτα παραπάνω από ένας τεμπέλης. Ένας τεμπέλης που πηγαίνει σε μια ξένη χώρα για να τη μαγαρίσει. Να φύγετε κύριε, να πάτε αλλού. Σίγουρα δεν είναι όλοι έτσι. Θέλω να πιστεύω ότι οι περισσότεροι πραγματικά θα εκτιμήσουν την προσπάθειά σου και θα σεβαστούν το νέο σου ξεκίνημα. Αλλά θα το κάνουν σιωπηλά. Δεν θα σου βάλουν τρικλοποδιές, αλλά ούτε θα σε πάρουν και από το χεράκι. Αυτοί όμως που δεν θα εκτιμήσουν την παρουσία σου, θα σου το υπενθυμίζουν συνέχεια. Τι τεμπέληδες είστε εσείς οι Έλληνες, τι μας ήρθατε εδώ κάτω, εδώ δεν είμαστε Ελλάδα. Σε παρακαλώ μην παρεξηγηθείς, κακό στον εαυτό σου κάνεις. Έτσι κι αλλιώς θα τον βλέπεις κάθε μέρα. Για φαντάσου όμως πόσο εκνευριστικό θα είναι να βλέπεις αυτόν τον άνθρωπο κάθε μέρα. Πότε είναι αυτό? Και σε έφτασα εδώ που ήθελα. Για φαντάσου αυτός ο άνθρωπος να είναι το αφεντικό σου. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σου πω ότι αυτό το βίντεο δεν είναι ευκολοχώνευτο. Αν είσαι ευαισθητούλης και παρεξηγέσαι εύκολα, απλά σταμάτα το εδώ. Και τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Μη χαλάμε και τις καρδιές μας. A few moments later. Α, εδώ είσαι ακόμα. Οκ, συνεχίζουμε. Όταν ένας Έλληνας φεύγει από την Ελλάδα και πάει σε μια άλλη χώρα, το πρώτο πράγμα που θέλει να κάνει είναι να προσπαθήσει να αγκιστρωθεί από το δικό του community. Κάτι που του θυμίζει το σπίτι του, βρε παιδί μου, τη γλώσσα του, την κουλτούρα του. Κάτι που του δίνει την ψευδαίσθηση ότι δεν θα είναι μόνος του. Γι' αυτό και οι περισσότεροι στην αρχή δουλεύουν σε ελληνικά εστιατόρια, καφετέριες, νυχτερινά κέντρα. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Πολλοί νεοφερμένοι Έλληνες πιστεύουν πως η επαφή με άλλους Έλληνες είναι η πιο ασφαλής επιλογή. Αλλά η πραγματικότητα εκεί έξω είναι εντελώς διαφορετική από αυτό που φαντάζεσαι. Όταν ξεκινάς δουλειά σε μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση, όπου το αφεντικό είναι Έλληνας, η βασική νοοτροπία είναι η εξής. Τώρα μεγάλε, τελειώσαν τα ψέματα. Τώρα ήρθες στην Αυστραλία. Τώρα θα καταλάβεις τι σημαίνει πραγματική δουλειά. Υπάρχει συχνά μια εκδικητική συμπεριφορά του ήδη υπάρχοντα Έλληνα του εξωτερικού προς τον καινούριο που μόλις έφτασε. Και αυτή η συμπεριφορά προέρχεται βέβαια από τραυματικές εμπειρίες του παρελθόντος. Αυτά που πέρασα εγώ πρέπει να τα περάσεις και εσύ. Αυτό που δεν γνωρίζουν όμως ή δεν θέλουν να γνωρίζουν είναι ότι η μετανάστευση ούτε σήμερα είναι εύκολη. Σίγουρα είναι διαφορετική, με άλλες διαδικασίες και άλλα προαπαιτούμενα. Αλλά εξίσου δύσκολη. Όταν δουλεύεις για Έλληνα, οι συνθήκες τις περισσότερες φορές είναι συνθήκες γαλέρας. Και η μισθή ψίχουλα. Πόσα έπαιρνες στην Ελλάδα, παλικάρι? Και εδώ τόσα θα σου δίνω. Τι λέει ρε έξυπνε? Εσύ που μου είπες στην αρχή ότι εδώ δεν είμαστε Ελλάδα, θα με πληρώνεις σαν να είμαστε Ελλάδα? Αν ήθελα να πάρω αυτά που έπαιρνα στην Ελλάδα, μάντεψε. Θα έμενα Ελλάδα. Λογικό ακούγεται. Δεν θα το κρυψώ, υπάρχει εκμετάλλευση εκεί έξω. Πολλή εκμετάλλευση. Σίγουρα όμως υπάρχει ανάγκη και για προσωπικό. Αλλά προσπαθούν να σου αποδείξουν ότι δεν σε έχουν ανάγκη.
ότι εσύ τους έχεις ανάγκη. Ότι χωρίς αυτούς δεν έχεις τον ήλιο μοίρα. Πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Εκτός εάν ισχύει για εσένα. Το νου σας τρεμάλα. Και τώρα ήρθε η ώρα να τα ακούσεις και εσύ. Ναι, εσύ που βλέπεις το βίντεο μέχρι τώρα και λες Πες τα ρε Διονύση, έτσι είναι, δώσε πόνο. όπως είπα πριν στους υπόλοιπους ευαισθητούλιδες, αν δεν αντέχεις, σταμάτα το βίντεο εδώ. Και τα λέμε την άλλη εβδομάδα. A few moments later. Ακόμα εδώ είσαι, Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Για όλα αυτά που ζεις ή για όλα αυτά που θα ζήσεις, απλά πρέπει να ξέρεις κάτι. Δεν φταίει ο Έλληνας εργοδότης. Ούτε οι ατελείωτες ώρες που δουλεύεις. Ούτε τα ψίχουλα που σου δίνει για μεροκάματο. Εσύ φταίς. Εσύ και κανένας άλλος. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Γιατί μεταναστεύεις σε μια χώρα χωρίς έρευνα. Χωρίς καν να ξέρεις τι παίζει εκεί έξω. Χωρίς να έχεις προετοιμαστεί κατάλληλα. Και έλα τώρα μεταξύ μας. Αν είχες και εσύ επιχειρήσεις στο εξωτερικό, το ίδιο θα έκανες. Γι' αυτό λοιπόν κάνε σωστή έρευνα. Αναγνώρισε την ειδικότητά σου, το πτυχίο σου, την εμπειρία σου. Και όταν έρθεις μια μέρα στην Αυστραλία ή πας σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, προσπάθησε να δουλέψεις σε αγγλόφωνο εργασιακό περιβάλλον. Σε ένα περιβάλλον που δεν θα σε πει ποτέ τεμπέλη. Δεν θα σου κολλήσει ποτέ καμία ρετσινιά. Δεν θα σε χαρακτηρίσει για τη χώρα προέλευσής σου. Και θα σε κρίνει μόνο για τη δουλειά σου. Και τίποτα άλλο. Και αν συνεχίσεις να δουλεύεις σε ελληνικές καφετέριες, εστιατόρια και μπουζουξίδικα, ή αν είσαι ακόμα στην Ελλάδα και σκέφτεσαι να φύγεις και το πρώτο πράγμα που θέλεις να κάνεις είναι να αγκιστρωθείς από την ελληνική κοινότητα και τελικά βρεις συνθήκες που δεν σου αρέσουν, σε παρακαλώ, μην παραπονεθείς, μην γκρινιάξεις, δεν φταίνε αυτοί, φταίς εσύ. Δουλεύετε Δουλεύετε! Ήθελες να φύγεις από την Ελλάδα για ένα καλύτερο αύριο, σωστά? Και τελικά πήγες σε μια ξένη χώρα και ζεις ακριβώς τις ίδιες συνθήκες που ζούσες στην Ελλάδα. Μόνο που τώρα είναι πολύ πιο σκληρές. Γιατί ζεις στο τοξικό εργασιακό περιβάλλον της Ελλάδας, αλλά είσαι και μακριά από το σπίτι σου. Πραγματικά πες μου, ποιος φταίει? Και τώρα που έφτασες μέχρι εδώ και με αντέχεις ακόμα, έλα να σου πω μερικές ιστοριούλες που έχω και εγώ από εδώ κάτω. Τα πρώτα χρόνια στην Αυστραλία δούλευα σε ελληνικά κέντρα διασκέδασης. Κοινώς μπουζουξίδικα. Στο πρώτο μαγαζί που δούλεψα, οι συνθήκες ήταν άθλιες. Συμπεριφορά άθλια, συνθήκες γαλέρας και νοοτροπία στρατού. Εγώ ήμουν ο Έλληνας, ο νεοφερμένος. Αυτός ο τεμπέλης ρε παιδί μου που ήρθε από την Ελλάδα και εννοείται πρέπει να κάνει όλο το χαμαλίκι. Και είχες και τους θαμώνες του μαγαζιού να σου τη λένε και από πάνω. Μην ξεχνάμε, τότε ήταν περίοδος μνημονίων. Έφταιγες για όλα. Δεν έκατσα πολύ εκεί, έφυγα και πήγα σε άλλο νυχτερινό κέντρο. Εκεί πέρασα πάρα πολύ ωραία. Οι ιδιοκτήτες ήταν μια υπέροχη οικογένεια με την οποία ακόμα έχω επαφές. Η νοοτροπία των θαμώνων βέβαια, μια από τα ίδια. Αλλά όπως είπαμε και στην αρχή, γιατί να σκάω. Έτσι κι αλλιώς θα τον βλέπω κάθε μέρα. Γενικά όμως εκείνη την εποχή συναναστρεφόμουν με πολλούς Έλληνες. Και τη νύχτα και τη μέρα. Και πολλοί από αυτούς ήθελαν να με βοηθήσουν. Με τον τρόπο τους βέβαια. Θέλαν να μου βρούνε μια πρωινή δουλίτσα, να κάνω κάτι, να μην τεμπελιάζω. Και πόσα θα θέλει? Δώσ' του εκεί πέρα 13-14 δολάρια την ώρα. Τρομερή ευκαιρία. Μα πραγματικά πώς είπα όχι? Τόσο ηλίθιος δεν είμαι. Η πραγματικότητα όμως είναι πως εγώ είχα ξεκινήσει ήδη σαν personal trainer. Το γυμναστήριο ήταν η πρωινή μου δουλειά και έκανα κάποια εξτραδάκια σε νυχτερινά κέντρα γιατί πολύ απλά καινούρια χώρα, καινούρια ζωή, πολλά έξοδα. Και όταν σε όλες αυτές τις προτάσεις τους έλεγα όχι, τους έλεγα πως είμαι καλά, πως δουλεύω σαν γυμναστής σε μια πολύ μεγάλη αλυσίδα γυμναστηρίων, πραγματικά με κοιτούσαν σαν να τους είχα σκοτώσει τη μάνα. Μάλιστα. Ασχολίαστο. Αυτό πραγματικά δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Και ήθελα πάρα πολύ να το μοιραστώ μαζί σου. Γιατί ίσως το βιώσεις κι εσύ ή το έχεις ήδη βιώσει. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θέλω να σου δώσω μια συμβουλή. Αν πραγματικά οι συνθήκες τα φέρουν έτσι
και πρέπει να αναγκαστείς να δουλέψεις σε ελληνικό μαγαζί με Έλληνα εργοδότη, να ξέρεις από την αρχή ότι θα σε εκμεταλλευτεί. Πάρ' το χαμπάρι, θα δουλεύεις πάρα πολλές ώρες και θα παίρνεις ψίχουλα. Να βάλω τίξ το 16ωρο. Όμως, αντί να κλαίγεσαι και να παραπονιέσαι, απλά άλλαξε mindset. Ναι, σε εκμεταλλεύεται, αλλά τον εκμεταλλεύεσαι και εσύ. Είσαι εκεί για να κερδίσεις χρόνο. Είσαι εκεί γιατί θέλεις να αναγνωρίσεις την ειδικότητά σου. Γιατί μαζεύεις λεφτά για σπουδές, για αυτοκίνητο, για σπίτι ή για να γυρίσεις στην Ελλάδα με μια καλή καβάτζα. Εάν σε εκμεταλλεύεται αυτός μία, εκμεταλλεύσου τον και εσύ 10. Και όταν θα φτάσεις σε ένα επίπεδο που θα έχεις τη δυνατότητα να σταθείς στα πόδια σου, να δεις τότε πώς γυρίζει η μπιφτέκα. Όταν είσαι εισάξιος τους, όταν είσαι στο επίπεδό τους. Εγώ αυτή τη στιγμή που σου μιλάω, έχω τον σεβασμό τους. Τώρα που είμαι κάποιος, τότε όμως που είχα πραγματική ανάγκη, δυστυχώς δεν τον είχα. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Τώρα, εάν θες να στηρίξεις λίγο παραπάνω, μπορείς να πατήσεις το κουμπί Join και να γίνεις και εσύ μέλος της ομάδας παραγωγής του καναλιού. Εάν δεν θες να γίνεις μέλος, πολύ απλά κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!